Καλημέρα κυρία Κομινάκα. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Πώς πήγε το ΚΚΕ στη Μυτιλήνη? Είχε μια πολύ μεγάλη άνοδο. Είχαμε 3% άνοδο σε ποσοστό και σε ψήφους. Μάλιστα. Μεγαλύτερα το πανελλαδικό. Αυτό που αν θέλετε διαμόρφωσε μια χαρμολύπη εδώ στο νομό είναι ότι ενώ υπήρξε πολύ μεγάλη άνοδος του κόμματος, στις προηγούμενες εκλογές δεν καταφέραμε να κρατήσουμε τη βουλευτική έδρα, γιατί εδώ είναι η τριεδρική περιφέρεια και πήρε την έδρα του ΚΚΕ το ΠΑΣΟΚ. Όμως σε αυτές τις εκλογές και τα μηνύματα και το κλίμα που υπάρχει είναι αισιόδοξο ότι η έδρα θα επιστρέψει εκεί που η Νέα Δημοκρατία είναι πρώτη και στη Λέσβο, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. Έχει μεγάλη διαφορά σε σχέση με τις εκλογές του 19? Είναι περίπου ανάλογη, όχι, είναι στα ίδια, νομίζω ότι έχει μια μικρή, είναι στα ανάλογα ποσοστά τέλος πάντων με τα εκλογές του 19, δεν έχει. Τώρα κυρία Κομινάκα, τώρα υπάρχει περίπτωση με το νέο εκλογικό σύστημα να πάρετε μια έδρα ή όχι? Η έδρα του ΚΚΕ εδώ, έτσι αλλιώς ανεξάρτητα από το εκλογικό σύστημα ή όχι, έχει να κάνει με το ποιος θα έρθει τρίτο κόμμα στο νομό. Αυτό ήταν το ΚΚΕ σταθερά τρίτο κόμμα σε αυτές τις εκλογές, με την μεγάλη πτώση του ΣΥΡΙΖΑ και την άνοδο, τη σχετική άνοδο του ΠΑΣΟΚ, κατάφερε να περάσει το ΠΑΣΟΚ μπροστά του ΚΚΕ. Όμως αυτό που έρχεται ως μήνυμα και από το λαό των νησιών, γιατί είναι ο νομός, είναι Λέσβος, Λίμνος και Αιστράτης, μάλιστα, είναι ότι ο κόσμος, συνειδητοποιώντας ότι χάθηκε η έδρα του ΚΚΕ, που θεωρεί ότι είναι, αν θέλετε, και η μοναδική φωνή που πραγματικά εκπροσωπεί τους εργαζόμενους, τους αγρότες, τον λαϊκό κόσμο των νησιών, ετοιμάζεται να διορθώσει την απόλυση. Βλέπω ότι το ΚΚΕ πήρε 13% στη Μυτιλήνη, το ΠΑΣΟΚ 14,54%. 100% πάνω. Και ο ΣΥΡΙΖΑ 15,92% και η Νέα Δημοκρατία πήρε 40%. Ναι, είναι ανάλογο ποσοστό. Ναι. Να σας πω, το 40 έχει να κάνει και με το γεγονός ότι αντιμετωπίστηκε το μεταναστευτικό και στο δικό σας νησί, που τα προηγούμενα χρόνια είχε ταλαιπωρηθεί, είναι η αλήθεια, από το μεταναστευτικό. Νομίζω ότι μετά το μεγάλο ναυάγιο της Πύλου, με τα τραγικά αποτελέσματα, δεν ξέρω αν πραγματικά δικαιούται κανείς και μπορεί να μιλάει για αντιμετώπιση του μεταναστευτικού και του προσωπικού. Ναι, αλλά είναι η ίδια η Μυτιλήνη, είναι η ίδια η Μυτιλήνη του 18 με τη Μυτιλήνη του 23, δεν είναι η ίδια? Όμως το προσφυγικό είναι ένα ζήτημα που δυστυχώς δεν τελειώνει. Ναι. Και που βέβαια αντιμετώπιση δεν μπορεί να θεωρείται τα πολύ νεκρά ναυάγια, άνθρωποι να χάνονται στο Αιγαίο. Προφανώς, αλλά ιδιαίτερα υπάρχει μεγάλη ευαισθησία εδώ. Εγώ δεν μίλησα για αυτή την αντιμετώπιση του ναυαγίου, μίλησα για την αντιμετώπιση του γεγονότος ότι σήμερα η Μυτιλήνη δεν είναι γεμάτη μετανάστες. Σίγουρα, όμως αυτή τη στιγμή που ενώ θεωρητικά η κυβέρνηση βγαίνει και πανηγυρίζει το ότι αντιμετώπιση υποτίθεται το προσφυγικό, ετοιμάζεται να φτιάξει και προχωράει και στη Λέσβο να φτιάξει μια τεράστια υπερδομή, κλειστή δομή φυλακή με χωρητικότητα τουλάχιστον 5.000 προσφύγων, που πραγματικά δεν απαντάει στο γεγονός, δεν δικαιολογεί, αν θέλετε, αυτή την αισιοδοξία που προσπαθεί να καλλιεργήσει η κυβέρνηση, ότι τελειώσαμε με το προσφυγικό. Κυρία Κομνηνάκα, ότι γίνεται προετοιμασία για να δεχτούν και να παραμείνουν εγκλωβισμένοι εδώ χιλιάδες πρόσφυγες, γιατί δυστυχώς το προσφυγικό είναι ένα ζήτημα που δεν μπορούμε να τελειώσουμε. Βεβαίως. Ερώτηση. Εσείς, το ΚΚΕ, τι προτείνετε για το μεταναστευτικό προσφυγικό? Γιατί δεν έχουμε μόνο πρόσφυγες, έχουμε και μετανάστες, οικονομικούς μετανάστες. Όλοι είναι απελπισμένοι. Εγώ προσωπικά δεν τους διαχωρίζω κιόλας. Που βέβαια, ναι, γιατί οι αιτίες του ξεριζωμού αυτών των ανθρώπων. Βέβαια, δεν ζουν καλά και φεύγουν. Μπράβο. Άρα λοιπόν, εσείς τι προτείνετε λοιπόν? Προτείνετε να ανοίξουμε τα σύνορα, να δίνουμε σε όλους άσυλο? Τι να κάνουμε? Το 2015 έχουμε πάρει, που αν θέλετε υπήρχε και μεγάλη έξαρση τότε, είχαμε πάρει μια ξεκάθαρη και θετρούμε σταθερή θέση. Πρώτο και κύριο,
δεν μπορεί να βλέπουμε, αν θέλετε, το αποτέλεσμα χωρίς να βλέπουμε τις αιτίες που γεννούν την προσφυγιά. Και αυτό είναι κάτι που μόνο το ΚΚΕ το αναδεικνύει. Πραγματικά και το αναδεικνύεται και συνεχώς κιόλας. Γιατί υπάρχουν και ευθύνες ακόμα και στην ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση, υπάρχουν ευθύνες ακόμα και στις ελληνικές κυβερνήσεις για το πώς συμβάλλουν με έναν τρόπο, αν θέλετε, στο να οξύνονται. Να εντείνονται ή να συμμετέχουν οι πολεμικές σειράξεις που γεννούν τους πρόσφυγες. Ωραία, τώρα. Τους εξεριζωμένους. Από εκεί και πέρα, όμως, για να μην έχουμε, αν θέλετε, και τέτοια τραγικά αποτελέσματα με τα πολύ νεκρά ναυάγια που βλέπουμε στο Αιγαίο, το ΚΚΕ από την αρχή έχει πάρει μια ξεκάθαρη θέση και λέει ότι θα μπορούσαν τα αιτήματα ασύλου όλων αυτών των ανθρώπων να εξετάζονται με ευθύνη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το ΟΗΕ, εκεί όπου βρίσκονται συγκεντρωμένοι πρόσφυγες, και αυτοί είναι στο έδαφος της Τουρκίας, είναι, αν θέλετε, στην Αίγυπτο, από όπου ξεκινάνε να κάνουν τα ταξίδια του θανάτου. Και με αυτόν τον τρόπο, αν θέλετε, αντιμετωπίζονται και τα εγκληματικά κυκλώματα. Θα αποφεύγουν και θα ταξίδια. Ναι, αυτό δεν είναι και πολύ ρεαλιστικό, γιατί εκεί οι περισσότεροι φεύγουν μυστικά. Θα πάνε εκεί στο προξενείο και στην πρεσβεία. Μα κοιτάξτε να δείτε. Δεν γίνεται αυτό. Ρεαλιστικότατο θα μπορούσε να είναι, όπως ρεαλιστικό έγινε αυτή η απαράδεκτη κοινή δήλωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Τουρκία, ναι, που ουσιαστικά έδωσε στην Τουρκία τη δυνατότητα να εργαλειοποιεί τους πρόσφυγες και να παίζει παιχνίδια για τα δικά της συμφέροντα. Θα μπορούσε η Ευρωπαϊκή Ένωση και με ευθύνη βέβαια και των ελληνικών κυβερνήσεων που δεν πίεσαν σε αυτή την κατεύθυνση, να μεταφέρει και να διαμορφώσει εκεί επιτροπές ασύλου, όπου θα έδινε τη δυνατότητα σε αυτούς τους ανθρώπους να αιτηθούν άσυλο για τη χώρα πραγματικού προορισμού τους στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Να πάμε και σε ένα άλλο θέμα. Προϋποθέτει και σύγκρουση. Πέρα από τα μεταναστευτικά, κυρία Κομνηνάκα, βλέπουμε τις τελευταίες μέρες να έχει ξεκινήσει μια σφοδρή αντιπαράθεση μεταξύ ΚΚΕ και Πλεύσης Ελευθερίας. Ο κύριος Κουτσούμπας χαρακτήρισε το κόμμα της κυρίας Κωνσταντοπούλου ως κόμμα μιας χρήσεως. Η κυρία Κωνσταντοπούλου σας απάντησε ότι 40 χρόνια στη Βουλή δεν κάνετε τίποτα. Κάνετε μια τυπική αντιπολίτευση, έτσι, για τα μάτια του κόσμου. Θα συνεχιστεί και εντός Βουλής αυτή η κόντρα, αν μπει τελικά το κόμμα και της κυρίας Κωνσταντοπούλου μέσα? Κοιτάξτε, εμείς, ξέρετε, ως κόμμα δεν έχουμε τέτοιου είδους, αν μπορώ να το πω, κόντρες. Δεν είχατε μάλλον, γιατί τώρα έχετε. Μα ο κύριος Κουτσούμπας ανοιχτά. Μέχρι και καρδούλα έκανε και έμαθε την καρδούλα. Απάντησε, αν θέλετε, σε μια. Με την αντιπαράθεση που κάνει, αν θέλετε, που κάνουν πρώτα και κύρια και με τα κόμματα αυτά που παίζουν ένα ρόλο, ναι, και στα κυβερνητικά σχήματα, και που κατά τη γνώμη μας, ναι, και το κόμμα της κυρίας Κωνσταντοπούλου, όπως και άλλα, είδαμε, δεν είναι το πρώτο που βλέπουμε τα κόμματα μιας χρήσης. Ήταν παλιότερα, να θυμηθούμε, το Ποτάμι, η ΑΝΕΛ, το κόμμα της ΔΙΜΑΡ, που παίξαν ένα ρόλο συμπληρωματικό σε διάφορα κυβερνητικά σχήματα. Την κυρία Κωνσταντοπούλου πάντως δεν τη βλέπω να πέσει. Με ποιο να πάει, με τον Κυριάκο Μητσοτάκη? Δύσκολο το βλέπω. Και από τις δύο πλευρές. Έχει και μια πορεία. Δεν εμφανίστηκε τώρα. Ενώ για το ΣΥΡΙΖΑ λέτε. Η κυρία Κωνσταντοπούλου ως πρόεδρος της Βουλής της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ ήταν η ίδια πρώτη κυρία που έλεγε ότι ήταν σχήμα λόγου η δήλωση του ΣΥΡΙΖΑ ότι θα διαγράψει, θα καταργήσει τα μνημόνια. Ναι, με ένα ήταν νόμο. Η ίδια που αρνήθηκε αντίθετα όταν το ΚΚΕ, για να μπορέσει να τους λύσει τα χέρια, αν πραγματικά ήθελαν να καταργήσουν τα μνημόνια, κατέθεσε συγκεκριμένη πρόταση νόμου που καταργούσε διάφορους εφαρμοστικούς νόμους των μνημονίων, και η κυρία Κωνσταντοπούλου ως πρόεδρος της Βουλής την άφησε στα συρτάρια και δεν την έφερε ποτέ προς συζήτηση. Και αν θέλετε, για το αν κάνει ή δεν κάνει το ΚΚΕ επί τόσα χρόνια ουσιαστική αντιπολίτευση, αφήστε να το απαντήσουν καλύτερα εκείνοι οι άνθρωποι που είδαν τους κομμουνιστές βουλευτές δίπλα τους όταν τους παίρνανε τα σπίτια να βάζουν φρένο και να σταματάνε πληστηριασμούς. Και αυτό το κάναμε και προεκλογικά, το κάναμε και στην προηγούμενη θητεία, το κάναμε και σε αυτό το διάστημα που, κυρία Κωνσταντοπούλου, επειδή αναφερθήκατε, αρκείται στο να μοιράζει καρδούλες γύρω-γύρω. Το κάναμε, ας απαντήσουν για το αν κάνει ή δεν κάνει το ΚΚΕ αντιπολίτευση στη ζώνη του περάματος, όπου πρωτοστάτησαν
οι κομμουνιστές βουλευτές δίπλα στους εργαζόμενους που δυστυχώς. Φυσικά, φυσικά. Και αυτό δεν σας το. Και να θρηνήσουν και το αναγνωρίσουν. Νέους εργάτες. Την ώρα που ο ΣΥΡΙΖΑ και η Νέα Δημοκρατία ως κυβερνήσεις αρνούνταν να εφαρμόσουν τη συλλογική σύμβαση εργασίας που έβαζε ζητήματα, αν θέλετε, και για τα μέτρα υγιεινής και ασφάλειας του χώρου δουλειάς, για να μην έχουμε τέτοια, να μην μετράμε θύματα. Ωραία. Να σας κάνουμε και το τελευταίο μας ερώτημα. Ποιο είναι το. Παρακαλώ, γιατί πρέπει να κλείσουμε και εμείς. Και γι' αυτό είχε και αυτή την άνοδο που είχε και στην Αττική, στην Αθήνα, αναντίθεται η Τρίτο Κόμμα με σημαντική άνοδο και νομίζουμε ότι σε αυτές τις εκλογές μπορεί και θα πάει και παραπάνω. Μάλιστα. Πού, ποιο ποσοστό έτσι θα σας άρεσε, είναι το τελευταίο μας ερώτημα. Ξέρετε, εμείς ως κόμμα δεν βάζουμε αριθμητικούς στόχους, όμως θεωρούμε ότι μπορούμε να πάμε όσο πιο ψηλά, μπορούμε να κάνουμε το άλμα και να πάμε ακόμα ψηλότερα από τις προηγούμενες εκλογές. Και το κρίσιμο είναι, αν θέλετε, να χρηστεύσουμε και αυτόν τον καλπονοθεστικό νόμο που, με τον οποίο γίνονται οι τωρινές εκλογές και για τον οποίο κατέφυγε στις δεύτερες κάλπες στην πραγματικότητα η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, να μην χαθεί κανένας από τους βουλευτές που εξελέγησαν στις προηγούμενες εκλογές. Και να πάρουμε και ακόμα περισσότερους και βέβαια. Μάλιστα. Και για εδώ γιατί λέμε είναι το στοίχημα να επανακατακτήσουμε την τρίτη έδρα, την έδρα που καταπέφτουν στο νομό. Εμείς σας το ευχόμαστε, κυρία Κομνηνάκα. Καλή επιτυχία για το κόμμα σας και για εσάς την ίδια την Κυριακή. Καλημέρα σας.